Βγήκε τσάρκα, καθώς φαίνεται, το Μπαρμπαρός. Ο Δημήτρης Μανουσάκης θα μας ενημερώσει. Δημήτρη, καλησπέρα. Καλησπέρα, Πέτρα, κυρίες και κύριοι. Πράγματι, το τουρκικό ερευνητικό σκάφος Μπαρμπαρός, καθώς και δύο συνοδευτικά, το Apollo Moon και το Tamux 1, κατευθύνονται προς το λιμάνι της κατεχόμενης Αμμόχωστο. Να πούμε ότι η Τουρκία αργά το απόγευμα έχει εκδώσει παράτυπη ναύτεξη, νέα παράτυπη ναύτεξη, με την οποία δεσμεύει τεράστια θαλάσσια περιοχή από τον κόλπο της Αμμόχωστου και από τον Απόστολο Ανδρέα μέχρι και τα ανοιχτά του Κάβο Γκρέκο. Να πούμε, Πέτρα, ότι οι δίθεν σεισμογραφικές, αν μου επιτρέπετε ο όρος, έρευνες θα διαρκέσουν από τις 27 έως τις 30 Ιουλίου. Και αυτό σημαίνει ότι τρεις μέρες για αυτούς που γνωρίζουν πάρα πολύ καλά είναι αδύνατο να υπάρξει, να πραγματοποιηθεί μια τέτοια έρευνα, μια τέτοια σεισμογραφική έρευνα. Άρα κάτι άλλο βρίσκεται πίσω από αυτή τη νέα παράτυπη ναύτεξη. Απλώς να επισημάνω ότι, αν μου επιτρέπετε και μία εκτίμηση, ότι σύμφωνα με βάση τουλάχιστον όσα γνωρίζουμε και το μικρό αυτό χρονικό περιθώριο που έχουν εκδώσει για τις έρευνες, φαίνεται ότι ίσως οι Τούρκοι να θέλουν να απαντήσουν αντιδρώντας στο ψήφισμα για την οφική του. Ναι. Συμπίπτουν όλα πάντως και προφανώς όλα έχουν την εξήγησή τους. Σε ευχαριστώ πολύ, Δημήτρη.